που ο κόσμος αυτός ξεκινάει από περίπου τη Βουκουρεστίου και φτάνει έως στήλους Ολυμπίου Διός, ενώ όλοι οι γύρω δρόμοι είναι γεμάτοι αυτή τη στιγμή, ή μάλλον μπορούμε να πούμε ότι προσέρχεται ο κόσμος, γεμίζουν αυτή τη στιγμή, καθώς οι περισσότεροι προσπαθούν να μείνουν λίγο μακριά για να έχουν μια άνεση. Γι' αυτό το λόγο και επειδή δεν υπάρχει κάποιος φορέας να οργανώνει εδώ τους συγκεντρωμένους ή να επιδιώκει να εντυπωσιάσει με την εικόνα, γι' αυτό όπως βλέπετε υπάρχει μια χαλαρότητα, ο καθένας στέκεται όπου θέλει και έτσι έχει ξεμακρύνει πολύ αυτή η συγκέντρωση. Κατεβαίνουν ακόμα και με τη Μητροπόλεως αλλά και την Ερμού, όπως βλέπετε τώρα στα πλάνα. Πραγματικά ένα πολύ μεγάλο πλήθος. Φαίνεται ότι οι αγανακτισμένοι που είχαν βάλει στόχο να φτάσουν σε κόσμο την προηγούμενη Κυριακή φαίνεται ότι θα το καταφέρουν, καθώς ο κόσμος είναι πάρα πολύς. Κάνουν, όπως βλέπετε, βόλτες, γυρνούν όλη τη συγκέντρωση, πηγαίνουν μπροστά, φωνάζουν συνθήματα, μετά κατηφορίζουν προς τα κάτω, κάθονται στις καντίνες που είναι πάρα πολλές δεκάδες, τρώνε κάτι, πίνουν, μπορούν να κάτσουν εδώ και βέβαια υπάρχουν και οι γενικές συνελεύσεις, στις οποίες κάποιοι συμμετέχουν, βγάζουν αποφάσεις και λένε ότι στις 15 Ιουνίου θα είναι μια πρώτη κορύφωση των κινητοποιήσεων τους. Θέλουν να περάσουν όλη τη μέρα στους δρόμους και στις πλατείες της πόλης. Μιλάμε για δεκάδες χιλιάδες αγανακτισμένους. Ο κόσμος προσέρχεται. Έχουν έρθει και από την επαρχία, από ελληνικά νησιά, από την ελληνική περιφέρεια. Πάρα πολλοί κόσμος. Βλέπουμε, κυρίες και κύριοι, να δεσπόζει η ελληνική σημαία, αλλά και αιγυπτιακές σημαίες είδαμε νωρίτερα. Είδαμε και ισπανικές σημαίες και σημαίες της Αργεντινής, σημειολογικά, δεδομένων των οικονομικών προβλημάτων που έχει αντιμετωπίσει η χώρα, και βεβαίως όλες οι ηλικίες. Και Αλέξη, αυτό το οποίο λες, ότι ο κόσμος πηγαίνει αριστερά, δεξιά, είναι δεδομένο, διότι υπάρχει μια αυθόρμητη προσέλευση και δεν υπάρχει μια κομματική πειθαρχία. Δεν έχουμε να κάνουμε μια πολιτική συγκέντρωση, αλλά με μια συγκέντρωση Ελλήνων πολιτών που λένε όχι σε κόμματα, όχι σε συνδικαλιστές, όχι στη βία, όχι στις σύβρες. Μα δεν υπάρχει και κάποιος κεντρικός ομιλητής. Είναι χαρακτηριστικό αυτό, έτσι. Δεν υπάρχει προηγούμενος αυτό. Και βέβαια θα ξεκαθαρίσω, όχι στον κομματισμό και στο καπέλωμα από τα κόμματα. Βεβαίως είναι όλοι οι ψηφοφόροι, οι κύριοι και οι κυρίες που έχουν συγκεντρωθεί. Ναι, Αλέξη. Ναι, υπάρχει κάποια ανακοίνωση τώρα από τη Γενική Συνέλευση. Όποιος θέλει ασχολείται με αυτή. Οι υπόλοιποι κάνουν βόλτες. Δεν υπάρχει κεντρικός ομιλητής, δεν υπάρχει κεντρικός οργανωτής. Δεν μπορεί κάποιος να καπελώσει ένα τόσο μεγάλο πλήθος και να πει αυτοί ήρθανε για μένα. Ο κόσμος είναι ελεύθερος να κινηθεί με τα ποδήλατά του. Οι γονείς έχοντας τα παιδιά στα καροτσάκια μπορούν να κάνουν βόλτες. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Και όπως είπαμε, δεν υπάρχουν κομματικές σημαίες, αλλά υπάρχουν πολλές ελληνικές σημαίες και βέβαια και από χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με πιο πολλές πάντως να είναι οι πορτογαλικές. Βλέπουμε και πορτογαλικές σημαίες, βλέπουμε σημαίες και από την Αλγερία, σημαίες από πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πολλές χώρες προφανώς, επειδή έχουν προηγηθεί οι κινητοποιήσεις των πολιτών από πολλές χώρες του αραβικού κόσμου. Μας ευχαριστήσουμε πολύ για τις πληροφορίες και να